Υπάρχουν φορές που μια μόνο πρόταση έχει τη δύναμη να απογυμνώσει μια ολόκληρη ψυχή. Όμικρον ναρκισσιστής φοράει μια τέλεια μάσκα, γοητευτική, σαγηνευτική, πιστική. Αλλά αυτή η έτα μάσκα δεν είναι ραμμένη με αλήθεια, αλλά με χειραγώγηση. Είναι ακριβώς στις πιο συνηθισμένες, φαινομενικά ακίνδυνες λέξεις που έτα μεταμφίεση αρχίζει να σκάει. Όμικρον Καρλ Γιούγκ είπε ότι κανείς δεν μπορεί να έχει επίγνωση της δικής του σκιάς χωρίς πόνο. Το να συναντάς έναν ναρκισσιστή είναι ακριβώς αυτό, επώδυνο, αλλά αποκαλυπτικό. Όταν ακούς προσεκτικά, συνειδητοποιείς ότι αυτές οι φράσεις δεν προέρχονται από μια ελεύθερη καρδιά, αλλά από ένα μυαλό που χρειάζεται έλεγχο. Πάντα κουβαλούν έναν σπόρο ενοχής, έναν συγκαλυμμένο τρόπο να αναστρέφουν την πραγματικότητα και να σε βάζουν σε θέση υποταγής. Όμικρον αντίκτυπος είναι τόσο βαθύς που όταν τα ακούς νιώθεις σαν να σε έχει καταπιεί ένα κενό. Είναι έτα στιγμή που το σώμα σας γνωρίζει πριν από το μυαλό σας. Κάτι δεν πάει καλά. Ίσως το έχετε ξαναζήσει αυτό. Έτα αίσθηση του να ακούς μια τόσο απλή φράση, όμως τρυπάει το δέρμα σου σαν κρύα λεπίδα. Είναι εκείνη τη στιγμή που έτα μάσκα του ναρκισσιστή αρχίζει να γλιστράει και έχετε την ευκαιρία να δείτε την αλήθεια. Κάποιοι επιλέγουν να κλείσουν ξανά τα μάτια. Υπάρχουν όμως και εκείνοι που ξυπνούν και συνειδητοποιούν. Αν το άκουσα αυτό, είναι γιατί είμαι στα χέρια τους. Αυτή η έτα φράση που φαίνεται να αντυχεί σιωπηλά θα μπορούσε να είναι το σημείο καμπής. Το έχεις νιώσει ποτέ στη ζωή σου? Μοιραστείτε τα σχόλια χωρίς να εξηγήσετε πολλά, απλώς αφήστε τις λέξεις να φέρουν το βάρος της εμπειρίας. Η μάσκα πέφτει πάντα σιωπηλά. Όμικρον νάρκισσος δεν ανταποκρίνεται. Δίνει πίσω. Κάθε φορά που επισημαίνεις κάτι, κάθε φορά που τολμάς να εκφράσεις με λόγια αυτό που νιώθεις, κρατάει ψηλά τον καθρέφτη. Αλλά δεν είναι όμικρον καθρέφτης της αλήθειας. Είναι μια παραμορφωμένη αντανάκλαση, μια ανεστραμμένη εικόνα στην οποία όλα όσα σου ανήκουν είναι κολλημένα πάνω σου. Αυτή είναι έτα τυπική πρώτη πρόταση που συχνά λέγεται διακριτικά, σχεδόν αυτόματα. Εσύ είσαι αυτός που το κάνει αυτό, όχι εγώ. Όμικρον Καρλ Γιούγκ μίλησε για την προβολή ως έναν αναπόφευκτο μηχανισμό του ασυνείδητου. Ό,τι δεν δεχόμαστε στον εαυτό μας, το ρίχνουμε στους άλλους. Όμικρον νάρκισσος ζει με αυτόν τον μηχανισμό σαν ένα ψάρι στο νερό. Δεν προβάλλει απλώς. Κατασκευάζει μία πραγματικότητα όπου νιώθεις ένοχος που κουβαλάς τη σκιά σου. Φανταστείτε δύο άτομα μπροστά σε έναν καθρέφτη. Ένας από αυτούς κρατά ένα βαρύ σκιερό αντικείμενο, αλλά το αρνείται. Μετά δείχνει τον άλλο και φωνάζει «Είναι δικό σου, κράτα το», και χωρίς να το καταλάβεις το αποδέχεσαι. Το παιχνίδι με τον καθρέφτη είναι καταστροφικό γιατί δρά στο βαθύτερο επίπεδο συναισθηματικού δεσμού. Αρχίζεις να αμφιβάλλεις για τη δική σου αντίληψη. Ένα επιχείρημα που γεννιέται από γνήσιο πόνο μετατρέπεται σε ψυχικό χάος, όπου βρίσκεστε να ζητάτε συγγνώμη για κάτι που δεν κάνατε καν. Έτα φράση που δίνει μακριά τον ναρκισσιστή εδώ δεν είναι μόνο έτα ανεστραμμένη κατηγορία, αλλά όμικρον τόνος με τον οποίο εκφράζεται. Ψυχρός, γρήγορος και σίγουρος. Είναι σαν να κάνουν πρόβες όλη τους τη ζωή για να γυρίσουν τη σκιά τους πάνω σου. Αυτό το παιχνίδι λειτουργεί γιατί αγγίζει ένα ευαίσθητο σημείο. Την ανθρώπινη ανάγκη για αναγνώριση. Μια πληγωμένη καρδιά στο άκουσμα της κατηγορίας δεν επιδιώκει να πολεμήσει, επιδιώκει να αποδείξει την αθωότητά της. Και σε αυτό το κίνημα ενισχύεται όμικρον νάρκισσος. Δεν χρειάζεται να κερδίζει με επιχειρήματα, γιατί έχει ήδη κερδίσει φυτεύοντας μέσα σου αμφιβολίες για τη δική σου διάβγεια. Αρχίζεις να αναρωτιέσαι, είμαι εγώ το πρόβλημα? Και εκείνη τη στιγμή η πραγματικότητα αντιστρέφεται. Όμικρον Γιούγκ είπε ότι αυτό που αντιστέκεσαι επιμένει. Αντιστεκόμενος στο βάρος της δικής του σκιάς, όμικρον ναρκισσιστής την κάνει επίμονη στη ζωή του άλλου. Και αν επιτρέψεις στον εαυτό σου να παρασυρθεί σε αυτόν τον παραμορφωμένο καθρέφτη, καταλήγεις να ζεις αυτό που δεν είναι δικό σου.
Εμφανίζεται κούραση, το αίσθημα του να είσαι κολλημένος σε έναν ατελείωτο κύκλο, γιατί δεν υπάρχει τρόπος να αποδείξεις τίποτα σε κάποιον που έχει ήδη αποφασίσει ότι αλήθεια σου δεν έχει σημασία. Αντανάκλαση του καθρέφτη είναι ατελείωτη. Κάθε φορά που προσπαθείς να υπερασπιστείς τον εαυτό σου, βρίσκει μία άλλη επιφάνεια να προβάλλει. Το παιχνίδι είναι ατελείωτο, γιατί δεν υπάρχει αναζήτηση της αλήθειας, μόνο ανάγκη να παραμείνεις άμεμπτος. Και ιδού αποκάλυψη. Όσο περισσότερο επιμένει κάποιος ότι δεν είναι ποτέ υπεύθυνος, τόσο περισσότερο ομολογεί ότι φέρει μέσα του μία ευθύνη που δεν αντέχει να αντιμετωπίσει. Το πιο οδυνηρό είναι να συνειδητοποιήσεις πως αυτό το παιχνίδι διεισδύει σιγά σιγά στο μυαλό σου. Αρχίζεις να χρησιμοποιείς λέξεις που δεν είναι δικές σου, να πιστεύεις σε αφηγήσεις που δεν προέρχονται από την καρδιά σου. Όμικρον Νάρκισσος δεν κλέβει απλώς την αυτοπεποίθησή σας, κλέβει το λεξιλόγιο της ψυχής σου. Έτσι δημιουργείται συναισθηματική εξάρτηση. Όταν σταματάς να πιστεύεις σε αυτό που νιώθεις και αρχίζεις να ζεις σύμφωνα με το αντανακλαστικό που επιβάλλουν, αλλά υπάρχει μια λεπτομέρεια που απελευθερώνει. Οι καθρέφτες παραμορφώνουν, αλλά δεν καταστρέφουν την ουσία. Αντανάκλαση μπορεί να λέει ψέματα, αλλά το σώμα σας, διαίσθησή σας, πάντα ξέρουν. Αγωνία που σε πιάνει, θλίψη που παραμένει. Το αίσθημα του κενού μετά από κάθε συζήτηση, όλα αυτά είναι απόδειξη ότι το παιχνίδι δεν είναι δίκαιο. Και όταν αρχίζεις να ακούς αυτή την εσωτερική σιωπή, συνειδητοποιείς ότι ο όμικρον καθρέφτης μπορεί να δείξει τη σκιά, αλλά δεν μπορεί να αλλάξει την αλήθεια. Όμικρον ναρκισσιστής εντρυφεί σε αυτή τη φράση ακριβώς επειδή δεν μπορεί να φέρει την ευθύνη του να είναι άνθρωπος. Χρειάζεται να ζει μέσα στην άρνηση. Πρέπει να σου πετάξει όλα όσα απορρίπτει μέσα του. Και τη στιγμή που το βλέπετε αυτό, είναι στιγμή που το παιχνίδι αρχίζει να χάνει το steam. Όχι επειδή άλλαξε, αλλά επειδή έπαψες να κρατάς τον καθρέφτη κοντά του. Αναγνώριση του παιχνιδιού του καθρέφτη είναι μια πράξη θάρρους, λέει σιωπηλά. Αυτό δεν είναι δικό μου, θα σου το δώσω πίσω. Κόβει τον αόρατο δεσμό που δένει την ψυχή σου με το επαναλαμβανόμενο ψέμα. Και αντίθετα με ό,τι περιμένει, δεν χρειάζεται να ουρλιάξεις. Απλά πρέπει να σταματήσεις να αποδέχεσαι αυτό που δεν σου ανήκε ποτέ. Ένας Νάρκισσος δεν χρειάζεται να υψώσει τη φωνή του σε δηλητηρίαση. Χρειάζεται μόνο μια σύντομη πρόταση, κοφτερή σαν λεπίδα που τρυπάει την καρδιά. Εσύ φταίς. Μπορεί να μεταμφιεστεί σε πιο λεπτές εκδοχές. Με κάνεις να συμπεριφέρομαι έτσι. Αν δεν είχες μιλήσει, δεν θα είχα χάσει την ψυχραιμία μου. Κοίτα τι με έκανες να κάνω. Όλοι έχουν το ίδιο δηλητήριο, τη συνολική μεταβίβαση ευθύνης. Όμικρον Καρλ Γιούγκ περιέγραψε την ενοχή ως μία από τις πιο ισχυρές δυνάμεις του ασυνείδητου. Για εκείνον δεν ήταν απλώς ένα ηθικό βάρος, αλλά μια ενέργεια που όταν δεν την αναγνωρίζουν γίνεται φυλακή. Όμικρον ναρκισσιστής ξέρει πώς να χειρίζεται αυτή την ενέργεια με χειρουργική ακρίβεια. Αντιλαμβάνεται τα τροτά σημεία σας, ξέρει πού φοβάστε περισσότερο την αποτυχία και τοποθετεί τη δηλητηριώδη φράση εκεί. Δεν είναι τυχαίο, είναι υπολογισμός. Το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό, γιατί ενοχή δρά σιωπηλά. Σε αντίθεση με τον θυμό που φουντώνει και περνά, οι ενοχές εισχωρούν σαν νερό σε μία ρογμή. Αφαιρεί το χώρο της εμπιστοσύνης, σβήνει τη φλόγα της αυτοεκτίμησης και σιγά σιγά διαβρώνει τη διάβγεια. Σιγά σιγά αρχίζεις να ζητάς συγγνώμη για όλα, για τη λύπη σου, για την ανάγκη σου, ακόμα και για το ίδιο το γεγονός ότι υπάρχεις. Είναι σαν απλή πράξη της αναπνοής να ήταν μια προσβολή που πρέπει να εξηλαιωθείς. Το δηλητήριο της ενοχής είναι εθιστικό. Όσοι ζουν με έναν ναρκισσιστή νιώθουν την ανάγκη να αποδεικνύουν συνεχώς την αθωότητά τους, σαν να υπάρχει ένα αόρατο δικαστήριο ενώπιον του οποίου πρέπει να δικαιολογηθούν. Αυτό το δικαστήριο όμως δεν υπάρχει. Είναι απλώς μια ψευδαίσθηση που δημιουργείται από χειραγώγηση, όπου όμικρον δικαστής και όμικρον κατηγορούμενος είναι το ίδιο πρόσωπο.
εσείς. Όμικρον Νάρκισσος απλώς παρακολουθεί, τρέφεται με το θέαμα που βλέπει το θύμα του να ζαλίζεται πριν από κατηγορίες που δεν έπρεπε ποτέ να υπάρξουν. Και το χειρότερο, όσο περισσότερο προσπαθείς να αμυνθείς, τόσο πιο παγιδευμένος γίνεσαι. Επειδή έτα υπεράσπιση υποθέτει ότι έτα κατηγορία είναι έγκυρη. Είναι σαν να πολεμάς μία σκιά. Κάθε χτύπημα περνάει από τον αέρα, αλλά η τα εξάντληση είναι πραγματική. Όμικρον Γιούγκ είπε ότι κανείς δεν φωτίζεται φανταζόμενος φιγούρες φωτός, αλλά κάνοντας το σκοτάδι συνειδητό. Το δηλητήριο της ενοχής είναι ακριβώς αυτό το σκοτάδι, αγνώριστο, καταβροχθίζει από μέσα. Μόλις γίνει συνειδητό, χάνει τη δύναμή του. Φανταστείτε ένα παιδί που μεγαλώνει να του λένε ότι δεν κάνει ποτέ τίποτα σωστά. Αυτό το παιδί γίνεται ενήλικας με μια ανοιχτή πληγή, τον φόβο να κάνει λάθη. Όμικρον Νάρκισσος μυρίζει αυτή την πληγή σαν αρπακτικό. Το χτυπάει με γλυκά αιχμηρά λόγια, μετατρέποντας κάθε χειρονομία σας σε απόδειξη ανεπάρκειας. Μια καθυστέρηση, μια λύθη, ένας απλός αναστεναγμός γίνονται αφορμές για να σου ρίξουν το φταίξιμο. Το αποτέλεσμα είναι προβλέψιμο. Αρχίζεις να πιστεύεις ότι πραγματικά αξίζεις να κουβαλάς αυτό το βάρος. Όμως τα αλήθεια είναι διαφορετική. Οι ενοχές, όταν είναι αυθεντικές, μας καθοδηγούν προς την επισκευή και την ανάπτυξη. Όταν χειραγωγείται, μας φυλακίζει σε αόρατες αλυσίδες. Και σε αυτή τη λεπτομέρεια, Όμικρον Νάρκισσος παραδίδεται, επειδή κάποιος που πραγματικά αναζητά την αρμονία δεν ρίχνει ευθύνες, αναλαμβάνει την ευθύνη. Αυτό που βγαίνει από το στόμα τους δεν είναι ευθύνη, είναι δηλητήριο. Και κάθε φορά που επαναλαμβάνεται έτα φράση, έτα μάσκα, σκίζει λίγο περισσότερο, αποκαλύπτοντας την απόγνωση κάποιου που δεν αντέχει να αντιμετωπίσει το δικό του κενό. Έτα, συναισθηματική εξάρτηση, προκύπτει από αυτόν τον κύκλο. Πιστεύεις ότι αν μπορέσεις να τα καταφέρεις σωστά, τελικά θα αναγνωριστείς. Αλλά αυτή η αναγνώριση δεν έρχεται ποτέ. Τα υπόσχεση πάντα αναβάλλεται και οι ενοχές πάντα ανανεώνονται. Το δηλητήριο κυκλοφορεί, κρατώντας σας παγιδευμένο σε μία ατέρμονη αναζήτηση, μέχρι που μία μέρα συνειδητοποιείς. Το πρόβλημα δεν ήσουν ποτέ εσύ. Το πρόβλημα ήταν να πιστέψεις ότι τα φωνή του ήταν πιο πολύτιμη από τη δική σου. Το να απελευθερωθείς από αυτό το δηλητήριο απαιτεί το θάρρος να επιστρέψεις το βάρος. Κοιτάζεις τον παραμορφωμένο καθρέφτη και λέει, έστω και σιωπηλά, αυτή τα ενοχή δεν είναι δική μου. Κόβει το νήμα που συνδέει την αυτοεκτίμησή σας με τη χειραγώγηση. Ανακαλύπτεις ξανά ότι όμικρον πόνος σου δεν είναι απόδειξη λάθους, αλλά σημάδι ότι κάτι πρέπει να αλλάξει. Το δηλητήριο λειτουργεί μόνο αρκεί να το αποδεχτείς ως μέρος του εαυτού σου. Όταν το διώχνεις, το σώμα της ψυχής αναπνέει ξανά. Όμικρον Νάρκισσος ενδίδει σε αυτή τη φράση γιατί τον προδίδει. Αυτοί που τόσο κατηγορούν τρέχουν μακριά από τον εαυτό τους. Και αυτοί που ξεφεύγουν από τον εαυτό τους δεν έχουν ησυχία. Σε χρειάζονται ως αποθήκη για τη σκιά τους. Αλλά όταν αρνείσαι να είσαι αυτό το αποθετήριο, το παιχνίδι χάνει το νόημά του. Και εκεί αρχίζει μεταμόρφωση. Το δηλητήριο της ενοχής δεν είναι αιώνιο. Χάνει τη δύναμή του όταν το αντιμετωπίζεις κατάματα και συνειδητοποιείς ότι καμία λέξη που λέγεται για να συρρικνωθεί δεν μπορεί να σβήσει την αλήθεια του ποιος είσαι. Και τα αλήθεια είναι απλή. Δεν φταίς εσύ που κουβαλάς το βάρος που δεν θα αντέξει. Θα αλλάξω. Καμία φράση δεν είναι τόσο επικίνδυνη και ταυτόχρονα τόσο κενή. Όμικρον Νάρκισσος το χρησιμοποιεί ως ένα είδος συναισθηματικής αναισθησίας. Όταν αισθάνεται ότι πρόκειται να απομακρυνθείτε, όταν ένταση γίνεται αφόρητη, όταν αλήθεια απειλεί να σπάσει το δεσμό, σας πετάει την υπόσχεση σαν κάποιος που ρίχνει ένα σκοινί για να κρατήσει κάποιον στην άκρη της αβύσσου. Αλλά αυτό το σκοινί δεν είναι φτιαγμένο από ισχυρή ίνα, είναι από καπνό. Όμικρον αντίκτυπος αυτής της πρότασης είναι καταστροφικός, γιατί αγγίζει μια από τις βαθύτερες πληγές των ανθρώπων. Την ελπίδα. Όσοι αγαπούν
Όσοι ακόμα πιστεύουν, όσοι θέλουν να σώσουν τη σχέση τους, ακούνε αυτά τα λόγια και νιώθουν την καρδιά τους ανοιχτή. Αναδύεται στιγμιαία ανακούφιση, σαν να άξιζε τελικά τον κόπο ταλαιπωρία. Αλλά ακριβώς σε αυτό το σημείο κλείνει όμικρον, κύκλος και φυλακή δυναμώνει. Όμικρον Καρλ Γιούγκ είπε ότι δεν υπάρχει αφύπνιση της συνείδησης χωρίς πόνο. Όμικρον ναρκισσιστής, υποσχόμενος αλλαγή, προσφέρει μία λανθασμένη συντόμευση, μία ανώδυνη αφύπνιση, ένα καλύτερο μέλλον χωρίς πραγματική προσπάθεια. Αυτή η υπόσχεση είναι σαγηνευτική, γιατί αποφεύγει την άμεση αντιπαράθεση με την πραγματικότητα. Θέλεις να πιστέψεις, θέλεις να δεις στον άλλο αυτό που προβάλλεις ως πιο όμορφο στον εαυτό σου. Αλλά αυτό δεν είναι μια υπόσχεση αγάπης, είναι μια υπόσχεση χειραγώγησης. Στην πράξη δεν αλλάζει τίποτα. Οι συμπεριφορές παραμένουν οι ίδιες. Οι κύκλοι της σιωπής, της κατηγορίας και της περιφρόνησης επαναλαμβάνονται. Με κάθε νέα απογοήτευση όμως κρύβεις μέσα σου μια σπίθα ελπίδας. Ίσως αυτή φορά να είναι διαφορετική και σε αυτό το ίσως χτίζεται φυλακή. Γιατί ο όμικρον νάρκισσος δεν χρειάζεται ποτέ να αποδείξει τίποτα, απλώς επαναλαμβάνοντας την υπόσχεση, σαν ένα ξόρκι που σε κρατά παγιδευμένο σε μια στιγμή που δεν έρχεται ποτέ. Το πιο σκληρό πράγμα είναι να συνειδητοποιήσεις πως αυτή φράση γίνεται συναισθηματική τροφή. Μια καρδιά που ζει με προσμονή αρχίζει να τρέφεται όχι από την πραγματικότητα, αλλά από τη φαντασίωση ενός καλύτερου αύριο. Είναι σαν να πίνεις αλμυρό νερό. Καταπράουνει για μια στιγμή, αλλά σιγά σιγά σε καταστρέφει από μέσα. Διψάς για αλλαγή, αλλά με κάθε γουλιά νιώθεις πιο άδειος. Ανεκπλήρωτη υπόσχεση αποκαλύπτεται έτσι ως πιο ξεκάθαρη ομολογία του ναρκισσιστή. Δεν έχουν σκοπό να αλλάξουν. Αν ήθελαν, δεν θα χρειαζόταν να επαναλάβουν λέξεις. Θα το έδειχναν με πράξεις. Όσοι επιθυμούν τη μεταμόρφωση δεν χρειάζεται να το ανακοινώσουν, απλά μεταμορφώνονται. Αυτή η δήλωση αποδεικνύει ότι δεν υπάρχει αληθινή δέσμευση, μόνο ανάγκη να σας κρατήσουμε δεμένους με μια ψευδαίσθηση. Εδώ είναι που πολλοί παραμένουν εγκλωβισμένοι για χρόνια, περιμένοντας το αύριο για να εκπληρώσει αυτό που το σήμερα έχει ήδη αρνηθεί. Αλλά υπάρχει μια λυτρωτική αποκάλυψη. Οι υποσχέσεις δεν έχουν δύναμη όταν επιλέγεις να ζεις στο παρόν. Όταν κοιτάς τα γεγονότα της πράξης, την επανάληψη του πόνου, συνειδητοποιείς ότι καμία υπόσχεση δεν μπορεί να στηρίξει το ψέμα. Και εδώ είναι εντυπωσιακή φράση, ώστε όλοι όσοι το έχουν βιώσει να αφήσουν την αλήθεια τους καταγεγραμμένη. Μία κενή υπόσχεση βλάπτει περισσότερο από ένα ξεκάθαρο ψέμα. Εάν αυτό έχει απήχηση σε εσάς, απλώς αφήστε αυτή τη φράση στα σχόλια. Δεν χρειάζεται εξήγηση. Μερικές φορές το να μοιράζεσαι τον πόνο σου με απλά λόγια είναι όμικρον πιο ισχυρός τρόπος για να απελευθερωθείς. Όμικρον νάρκισσος δεν χρειάζεται να φωνάζει για να πονέσει. Χρησιμοποιεί τη σιωπή σαν μαχαίρι. Συνηθισμένη σιωπή, το είδος που γεννιέται από την ενδοσκόπηση ή την ηρεμία, είναι ένας γόνιμος χώρος όπου δύο άνθρωποι μπορούν να αναπνεύσουν και να βρουν όμικρον ένας τον άλλον. Αλλά σιωπή του ναρκισσιστή είναι δηλητηριασμένη. Δεν είναι απουσία ήχου, είναι τιμωρία. Σιωπά, όχι γιατί δεν έχει τίποτα να πει, αλλά γιατί θέλει να υποφέρει στην αναμονή. Είναι μια υπολογισμένη απουσία, ένα κενό που ζυγίζει τόνους. Αυτό το είδος σιωπής αποκαλύπτεται σε κρίσιμες στιγμές. Μετά από έναν καυγά, όταν όμικρον διάλογος, κατανόηση ή ακόμα και ένα απλό καταλαβαίνω θα ήταν απαραίτητο, όμικρον ναρκισσιστής επιλέγει να εξαφανιστεί. Αφαιρεί τη λέξη σαν να παίρνει αέρα, αφήνοντας σε ασφικτιά στο κενό. Αυτή η απουσία δεν είναι παθητική, είναι πράξη εξουσίας. Ξέρει ότι καθώς αγωνίζεσαι στη σιωπή, αρχίζεις να κατηγορείς τον εαυτό σου, να νιώθεις ανεπαρκής, να φαντάζεσαι τρόπους για να ανακτήσεις μία σύνδεση που σου κόπηκε. Όμικρον Καρλ Γιούγκ έγραψε ότι ό,τι δεν έρχεται στη συνείδηση επιστρέφει ως μοίρα.
Έτα σιωπή του ναρκισσιστή είναι ακριβώς αυτή. Ένα τοξικό ασυνείδητο που αρνείται να αναγνωρίσει τον εαυτό του και ως εκ τούτου επιστρέφει ως τιμωρία στον άλλον. Δεν μιλάνε γιατί, αν μιλούσαν, θα έπρεπε να αναλάβουν την ευθύνη. Έτσι επιλέγουν τη σιωπή ως ασπίδα και όπλο. Έτα δηλητηρίαση έγκυται στη μετατροπή της απουσίας λέξεων σε μήνυμα περιφρόνησης. Αυτό το μοτίβο είναι τόσο καταστροφικό γιατί αποσταθεροποιεί την ψυχή. Όμικρον. Ανθρώπινος νους χρειάζεται απαντήσεις, χρειάζεται επικοινωνία. Όταν δεν υπάρχουν λέξεις, εφευρίσκει νοήματα. Στο κενό της σιωπής αρχίζεις να δημιουργείς αφηγήσεις. Πρέπει να με μισεί. Έκανα κάτι τρομερό. Αν είχα σιωπήσει, τίποτα από αυτά δεν θα είχε συμβεί. Έτα σιωπή δεν φέρνει ειρήνη, φέρνει παραλήρημα. Και σε αυτό το παραλήρημα λυγίζεις, παρακαλάς, ζητάς συγγνώμη μόνο για να σπάσεις τον αόρατο τοίχο. Όμικρον νάρκισσος επιδίδεται σε αυτή τη στρατηγική γιατί κανείς που αγαπά αληθινά δεν επιλέγει τη σιωπή ως τιμωρία. Έτα γνήσια σιωπή φέρνει τους ανθρώπους πιο κοντά. Δηλητηριασμένη σιωπή απομονώνει και αυτή έτα διαφορά είναι αισθητή. Όταν έτα σιωπή είναι υγιής, νιώθεις ελαφρότητα. Όταν είναι τοξικό, νιώθετε βάρος, άγχος και απόγνωση. Είναι σαν να ζεις σε ένα δωμάτιο χωρίς παράθυρα, όπου κάθε λεπτό αυξάνει το αίσθημα της φυλάκισης. Το πιο σκληρό είναι ότι μετά τη σιωπή επιστρέφει σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Μία μπανάλ φράση, μία αδιάφορη στάση, σαν να μην είχε νόημα το κενό των ωρών ή των ημερών. Αυτό είναι γκάζι, ψυχολογική χειραγώγηση, στην πιο αγνή του μορφή. Σε κάνει να πιστεύεις ότι ο όμικρον πόνος που ένιωθες δεν συνέβη ποτέ. Δεν χρειάζεται να ζητήσεις συγγνώμη, γιατί έτα σιωπή έχει ήδη κάνει τη βρώμικη δουλειά να σε γκρεμίσει. Αλλά υπάρχει ένας δρόμος προς την απελευθέρωση, να συνειδητοποιήσεις ότι έτα σιωπή δεν είναι μια ετυμηγορία για το ποιος είσαι, αλλά για το ποιος είσαι. Έτα δηλητηριασμένη σιωπή δεν αποδεικνύει την αναξιότητά σου. Αποδεικνύει την αδυναμία τους να χειριστούν την αλήθεια. Όταν το καταλαβαίνεις αυτό, έτα πληγή αρχίζει να επουλώνεται. Δεν εκλιπαρείς πια για λόγια, γιατί συνειδητοποιείς ότι έτα απουσία τους είναι έτα πιο ηχηρή ομολογία. Έτα σιωπή μπορεί να είναι δηλητήριο, αλλά μπορεί επίσης να είναι και θεραπεία. Όταν το χρησιμοποιείς όχι ως διαφυγή αλλά ως απόφαση, γίνεται ασπίδα. Έτα ίδια σιωπή που πονούσε παλιά μπορεί να είναι και έτα σιωπή που επιλέγεις να κόψεις. Δεν ανταποκρίνεται, δεν παρακαλεί, δεν δικαιολογεί τον εαυτό σας. Το κενό μπορεί να είναι το τέλος της φυλακής. Κατά βάθος, όμικρον ναρκισσιστής προδίδει τον εαυτό του μέσα από τη δική του σιωπή. Πιστεύει ότι τιμωρεί, αλλά αποκαλύπτει μόνο τη δική του ευθραυστότητα. Γιατί όσοι πρέπει να σιωπήσουν για να διατηρήσουν την εξουσία, έχουν ήδη χάσει την ουσία του δεσμού. Το δηλητήριο δεν είναι μέσα σου, είναι μέσα του. Και όταν αυτή έτα αλήθεια γίνεται ξεκάθαρη, έτα σιωπή πάβει να είναι φυλακή και γίνεται απελευθέρωση. Υπάρχουν φράσεις που φαίνονται γλυκές, αλλά κρύβουν αιχμηρές άκρες. Όμικρον ναρκισσιστής ξέρει πώς να χρησιμοποιεί τα κομπλιμέντα ως όπλα και μία από τις πιο σκληρές εκφράσεις που χρησιμοποιούν είναι «είσαι πολύ ευαίσθητος». Λέγεται με ένα ψυχρό χαμόγελο, μερικές φορές συνοδεύεται από ψεύτικη τρυφερότητα. Αυτή έτα φράση λειτουργεί ως μία πρόταση που υποτιμά τα συναισθήματά σας, μετατρέποντας τον εύλογο πόνο σε γελία ευθραυστότητα. Αυτό το είδος κομπλιμέντου είναι μεταμφίεση. Φαίνεται να είναι απλώς μια παρατήρηση, σχεδόν μια προσοχή, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια μορφή επίθεσης που υπονομεύει την εμπιστοσύνη σας στη δική σας αντίληψη. Όταν ακούτε ότι είστε πολύ ευαίσθητοι, αρχίζετε να αμφιβάλλετε για τα συναισθήματά σας, πιστεύοντας ότι ίσως υπερβάλλετε, ότι ίσως όμικρον πόνος σας είναι πολύ μικρός για να το αναγνωρίσετε. Το αποτέλεσμα είναι καταστροφικό.
Σιωπάς τον εαυτό σου προσπαθώντας να είσαι πιο δυνατός, ενώ στην πραγματικότητα αποστασιοποιείσαι μόνο από την ίδια σου την ουσία. Όμικρον Καρλ Γιούγκ είπε ότι αντίληψη δεν είναι απλώς να βλέπουμε τον κόσμο όπως είναι, αλλά όπως είμαστε. Όταν ένας ναρκισσιστής απορρίπτει την ευαισθησία σας, δεν επιτίθεται απλώς σε ένα χαρακτηριστικό, επιτίθεται στην ικανότητά σας να βλέπετε. Ευαισθησία είναι αυτό που σε συνδέει με το αόρατο, με τις λεπτομέρειες, με αυτό που τα συνηθισμένα μάτια δεν αποτυπώνουν. Απορρίπτοντας αυτό, προσπαθεί να σας αφαιρέσει την κεραία που ανιχνεύει τη χειραγώγηση. Το πιο διεστραμμένο είναι ότι αυτή η φράση έρχεται σχεδόν πάντα μετά από μία σύγκρουση. Επισημαίνεις κάτι που σε πληγώνει. Περιγράφεις μια συμπεριφορά που σε πλήγωσε και απάντηση δεν είναι αντανάκλαση ή αλλαγή, αλλά ένα ηρωνικό χαμόγελο. Είσαι πολύ ευαίσθητος. Είναι το ισοδύναμο του να πεις «Το πρόβλημα δεν είναι σε μένα, είναι σε σένα». Είναι μια σοφιστική εκδοχή προβολής, γιατί είναι ντυμένη σαν κομπλιμέντο, αλλά φέρει δηλητήριο. Αυτός όμικρον τύπος χειραγώγησης δημιουργεί ένα συναισθηματικό μούδιασμα. Με τον καιρό αρχίζεις να κρύβεις τον πόνο σου, να καταπίνεις την αγανάκτησή σου και να αποφεύγεις να εκφράσεις τις ανάγκες σου. Όλα για να αποφύγουμε να σας αποκαλούν υπερβολικά ευαίσθητους. Αυτό που προκύπτει από αυτό δεν είναι δύναμη, αλλά αποσύνδεση. Σταματάς να ακούς τον εαυτό σου. Όμικρον νάρκισσος λοιπόν κερδίζει αβίαστα. Δεν χρειάζεται να σε φημώσει άλλο, γιατί έχεις μάθει ήδη να φημώνεις την ψυχή σου. Αλλά αλήθεια είναι διαφορετική. Ευαισθησία δεν είναι αδυναμία, είναι δύναμη. Είναι μέσα από την ευαισθησία που αντιλαμβάνεσαι το κρυμμένο ψέμα, την περιφρόνηση που κρύβεται σε μικρές χειρονομίες, τη χειραγώγηση που κρύβεται πίσω από λεπτές φράσεις. Όσοι δεν αισθάνονται, δεν βλέπουν. Όσοι νιώθουν πάρα πολλά, να το δουν πρώτα. Αυτός είναι όμικρον λόγος που όμικρον ναρκισσιστής φοβάται την ευαισθησία, επειδή είναι όμικρον φάρος που μπορεί να φωτίσει το σκοτάδι τους. Όμικρον Γιούγκ μας υπενθύμησε ότι πιο έντονη ζωή είναι αυτή που αγκαλιάζει και το φως και τη σκιά. Το να είσαι ευαίσθητος είναι ακριβώς αυτό. Κουβαλά μέσα του την ικανότητα να νιώθει το όμορφο και το οδυνηρό βαθιά. Όμικρον ναρκισσιστής προσπαθεί να το μετατρέψει αυτό σε ελάττωμα, γιατί δεν αντέχει κάποιον που βλέπει πέρα από τις μάσκες. Όταν αρχίσετε να παρατηρείτε αυτό το μοτίβο, η φράση «είσαι πολύ ευαίσθητος» πάβει να είναι κατηγορία και γίνεται αποκάλυψη. Δεν μιλάει για σένα, μιλάει για αυτόν. Είναι μια ομολογία ότι παρουσία σου, διάβγεια σου, έντασή σου ενοχλούν. Και αν είναι επειδή αποκαλύπτονται. Αληθινή αδυναμία δεν βρίσκεται σε αυτόν που τη νιώθει, αλλά σε αυτόν που χρειάζεται να πονέσει για να προστατευτεί από τη δική του σκιά. Ένα κομπλιμέντο που πληγώνει, κατά βάθος προδίδει τον νάρκισσο περισσότερο από κάθε άλλη φράση, διότι προσπαθώντας να μειώσουν την ευαισθησία σας, αποκαλύπτουν τον φόβο τους να σας δουν, και εσύ, αναγνωρίζοντας αυτό, μεταμορφώνεις την πληγή σε δύναμη. Δεν υπάρχει υπερβολή στο συναίσθημα. Υπερβολή βρίσκεται στη χειραγώγηση. Συνάντηση με έναν ναρκισσιστή δεν συμβαίνει ποτέ τυχαία. Φαίνονται να εμφανίζονται στη ζωή σας σαν μαγνήτης, τραβώντας την προσοχή σας, ξυπνώντας κάτι μέσα σας που είναι παλιό, σχεδόν οικείο. Γι' αυτό τόσοι πολλοί άνθρωποι περιγράφουν ότι αισθάνονται οικεία με αυτό το μοτίβο, σαν να ξαναζούν μία παλιά ιστορία. Όμικρον Καρλ Γιούγκ το ονόμασε αυτό εξαναγκασμός επανάληψης, μία ασυνείδητη κίνηση που μας οδηγεί, χωρίς να το καταλάβουμε, να ξαναζήσουμε τις ίδιες πληγές μέχρι να τις δούμε καθαρά. Οι φράσεις που έχουμε αναλύσει μέχρι τώρα, «Εσύ είσαι αυτός που το κάνει αυτό, όχι εγώ», «Εσύ φταίς», «Θα αλλάξω», τιμωρητική σιωπή και «Είσαι πολύ ευαίσθητος», δεν είναι απλώς σημάδια χειραγώγησης. Είναι κομμάτια ενός επαναλαμβανόμενου κύκλου.
Κάθε φράση, κάθε χειρονομία, κάθε σιωπή δημιουργεί έναν υπνοτικό χορό που παγιδεύει την ψυχή σε έναν λαβύρινθο χωρίς έξοδο. Όμικρον Νάρκισσος ευδοκιμεί σε αυτή την επανάληψη, γιατί ξέρουν ότι σιγά σιγά χάνει τη δύναμή του, σαν σταγόνες που πέφτουν ατελείωτα στην ίδια πέτρα. Όμικρον κύκλος λειτουργεί ως εξής. Πρώτον, προβολή. Σου πετάει ό,τι δεν μπορείς να αντέξεις μέσα σου. Μετά έρχεται έτα ενοχή, που σε μετατρέπει στον κακό του πόνου σου. Στη συνέχεια έτα κενή υπόσχεση, που αναζωπυρώνει την ελπίδα και αποτρέπει τη διάλυση. Έτα τιμωρητική σιωπή ενισχύει την ανασφάλεια και τον φόβο της εγκατάλειψης. Τέλος, όμικρον επιβλαβής έπαινος διαβρώνει την αυτοπεποίθησή σας, θολώνοντας την αντίληψή σας για την πραγματικότητα, και μετά όλα ξεκινούν ξανά, σαν μία σπήρα που περιστρέφεται και περιστρέφεται μέχρι να χάσει στην αρχή και το τέλος. Αυτό το μοτίβο έχει βαθιές ρίζες. Συχνά αγγίζει τις εμπειρίες της παιδικής ηλικίας, απόντες γονείς, αυθεντίες που εναλλάσσονταν μεταξύ στοργής και περιφρόνησης, διφορούμενα μηνύματα που δίδασκαν ότι έτα αγάπη έρχεται μόνο με πόνο. Όμικρον Νάρκισσος, συνειδητά ή όχι, ενεργοποιεί αυτές τις παλιές πληγές. Ξυπνούν το παιδί που εξακολουθεί να αναζητά την έγκριση, που εξακολουθεί να πιστεύει ότι αν τα κάνουν όλα σωστά, τελικά θα αγαπηθούν ανεβόρον. Όμικρον Γιούγκ είπε: «Μέχρι να κάνεις το ασυνείδητο συνειδητό, θα κατευθύνει τη ζωή σου και θα το αποκαλείς μοίρα». Όμικρον κύκλος της επανάληψης. Είναι ακριβώς αυτός, μια ασυνείδητη χορογραφία που επαναλαμβάνεται γιατί δεν έχει ακόμη φωτιστεί από τη συνείδηση. Όμικρον Νάρκισσος μπαίνει σε αυτό το στάδιο ως όμικρον βασικός ηθοποιός, αλλά το έργο συνεχίζεται μόνο επειδή το κοινό, εσείς, παραμένει παρόν. Όταν σηκώνεσαι και φεύγεις, όμικρον κύκλος χάνει το νόημά του, αλλά το να σπάσεις αυτό το μοτίβο δεν είναι απλό. Ένα μυαλό που είναι συνηθισμένο να επιβιώνει μέσα σε χειραγώγηση αναπτύσσει έναν εθισμό στην επανάληψη. Υπάρχει μια περίεργη αίσθηση ασφάλειας στο να ζεις με το οικείο, ακόμα και όταν πονάει. Είναι σαν να επιστρέφεις σε ένα ερειπωμένο σπίτι. Πονάει, αλλά εξακολουθεί να νιώθει οικία. Το να ξεφύγεις θέλει το θάρρος να μπεις στο άγνωστο, να χτίσεις κάτι νέο χωρίς εγγυήσεις, χωρίς τη βεβαιότητα ότι θα είναι εύκολο. Ετά ασυνείδητη επανάληψη σπάει μόνο όταν κοιτάς μέσα σου, όταν συνειδητοποιήσεις ότι δεν αντιμετωπίζεις απλώς έναν ναρκισσιστή, αλλά τη δική σου σκιά. Όμικρον πραγματικός εχθρός δεν είναι μόνο το άτομο που σας χειραγωγεί, αλλά το μοτίβο μέσα σας που δέχεται τη χειραγώγηση ως φυσιολογικό. Αυτή είναι έτα πιο οδυνηρή αποκάλυψη και επίσης έτα πιο λυτρωτική. Όμικρον κύκλος τελειώνει όταν σταματήσετε να περιστρέφεστε μέσα σε αυτόν. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις, να πείσεις, να περιμένεις την αλλαγή που δεν θα έρθει ποτέ. Το διάλειμμα γίνεται τη στιγμή που αναγνωρίζεις «το έχω ζήσει αυτό πριν, δεν θα το ξαναζήσω». Έτα επίγνωση είναι το κλειδί που ξεκλειδώνει την πόρτα στον λαβύρινθο. Κατά βάθος, όμικρον ναρκισσιστής προδίδει τον εαυτό του όχι μόνο μέσα από τις φράσεις που επαναλαμβάνει, αλλά μέσα από την ίδια την ανάγκη να τις επαναλάβει. Δεν μπορεί να ξεφύγει από τον κύκλο, γιατί δεν θα αντιμετωπίσει τη δική του σκιά. Αλλά μπορείς, και όταν αποφασίζεις να ξεσπάσεις, μεταμορφώνεις αυτό που φαινόταν σαν πεπρωμένο σε επιλογή. Έτα επανάληψη πάβει να είναι φυλακή και γίνεται μάθημα. Υπάρχει μια στιγμή που όλα φωτίζονται. Δεν είναι μια μεγάλη έκρηξη, δεν είναι μια δυνατή αποκάλυψη. Είναι κάτι ήσυχο, σχεδόν οικείο, σαν να ανάβει μια λάμπα μέσα στο μυαλό σου και ξαφνικά όλα ξεκαθαρίζουν. Αυτό είναι το αφύπνιση της συνείδησης μπροστά στον Νάρκισσο. Τη στιγμή που συνειδητοποιείς ότι κάθε πρόταση, κάθε σιωπή και κάθε κενή υπόσχεση δεν ήταν τα λάθη σου, αλλά σημάδια ενός μοτίβου που δεν αφορούσε ποτέ σε σένα. Όμικρον Καρλ Γιούγκ επέμενε ότι ό,τι αρνούμαστε στον εαυτό μας το συναντάμε ως πεπρωμένο.
Όμικρον Νάρκισσος παρουσιάζει τον εαυτό του ως αναπόφευκτο πεπρωμένο, αλλά στην πραγματικότητα είναι έτα ενσάρκωση όλων όσων πρέπει να δείτε για να ελευθερωθείτε. Το ξύπνημα δεν συμβαίνει όταν αλλάζει, αλλά όταν καταλαβαίνεις ότι δεν χρειάζεται πλέον να πιστεύεις τα ψέματα που στήριξαν τη σχέση. Είναι εκείνη τη στιγμή που έτα φυλακή αρχίζει να ραγίζει. Το ξύπνημα της συνείδησης δεν είναι άνετο. Έρχεται με πόνο, γιατί γκρεμίζει παλιές ελπίδες. Είναι δύσκολο να δεχτεί κανείς ότι έτα υπόσχεση της αλλαγής δεν θα εκπληρωθεί ποτέ, ότι έτα σιωπή δεν ήταν παύση αλλά τιμωρία, ότι όμικρον έπαινος ήταν μια μεταμφίεση. Είναι οδυνηρό να παραδεχτείς ότι πίστεψες, ότι έδωσες από τον εαυτό σου, ότι υποστήριξες κάτι που μόνο σου εξάντλησε την ενέργεια. Αλλά αυτός όμικρον πόνος είναι γόνιμος. Είναι το είδος του πόνου που ανοίγει χώρο, που καθαρίζει το έδαφος, που προετοιμάζει την καρδιά για κάτι αληθινό. Στην αρχή το ξύπνημα φαίνεται σκληρό. Κοιτάς πίσω και βλέπεις χαμένα χρόνια, νύχτες δακρύων, διαλόγους που ποτέ δεν απέδωσαν αποτέλεσμα. Φαίνεται άδικο να συνειδητοποιήσεις ότι έχεις εξαπατηθεί τόσες πολλές φορές. Αλλά αφού περάσετε από αυτή τη φάση, ξημερώνει μια αποκάλυψη. Δεν έχασες χρόνο, έμαθες. Κάθε επαναλαμβανόμενη φράση, κάθε δηλητηριώδης σιωπή, κάθε άδικη κατηγορία ήταν στην πραγματικότητα ένα μάθημα συνειδητοποίησης. Χωρίς να το καταλάβετε, εκπαιδευτήκατε να αναγνωρίζετε τη χειραγώγηση, να αντιλαμβάνεστε πρότυπα, να εκτιμάτε αυτό που είναι πραγματικό. Αυτό το ξύπνημα είναι επίσης μία επανασύνδεση με τη δική σας ευαισθησία. Αυτή έτα ίδια ευαισθησία που έλεγε ότι ήταν υπερβολική, αποκαλύπτεται τώρα ως έτα μεγαλύτερη δύναμή σου. Ήταν έτα ευαισθησία σου που εχμαλώτισε τα σήματα, ένιωσε τον πόνο και σε εμπόδισε να μουδιάσεις τελείως. Ήταν έτα ευαισθησία σου που κράτησε τη σπίθα της αλήθειας ζωντανή. Όμικρον Νάρκισσος προσπάθησε να το σβήσει γιατί ήξερε, έτα ευαισθησία είναι διάβγεια. Όσοι νιώθουν βαθιά βλέπουν πέρα από τις μάσκες. Σε αυτό το στάδιο η τα ενοχή αρχίζει να ξεθοριάζει. Καταλαβαίνεις ότι δεν ήσουν ποτέ υπεύθυνος για τη συμπεριφορά του. Αρχίζεις να διαφοροποιείς αυτό που είναι δικό σου από αυτό που δεν είναι. Ανακαλύπτεις ότι όμικρον πόνος του συναισθήματος δεν είναι ελάττωμα, αλλά απόδειξη ότι έτα ψυχή σου είναι ακόμα ζωντανή. Ανακαλύπτεις ότι έτα ελπίδα δεν πρέπει να εναποτίθεται στην υπόσχεση κάποιου που δεν ξέρει να αγαπά, αλλά στη δική σου ικανότητα να ελευθερωθείς. Το ξύπνημα της συνείδησης δεν σημαίνει αντιπαράθεση ή εκδίκηση. Συχνά σημαίνει απλώς δεν αντιδρούν πλέον η εξουσία που είχε κάποτε πάνω σου διαλύεται όταν σταματάς να παίζεις τον κύκλο, όταν δεν προσπαθείς πλέον να αποδείξεις την αθωότητά σου ή να εκλιπαρείς για αναγνώριση. Είναι σαν να κόβετε το ρεύμα σε μια συσκευή. Χωρίς τη συμμετοχή σας το παιχνίδι σταματά να λειτουργεί. Όμικρον ναρκισσιστής παραδίδεται εδώ, γιατί έτα χειραγώγησή του είναι ισχυρή μόνο στο σκοτάδι της ασυνειδησίας. Όταν ανάβεται το φως, χάνει τον έλεγχο. Μπορεί να επαναλαμβάνει συνέχεια φράσεις, να σιωπά, να υπόσχεται αλλαγές, αλλά τίποτα από αυτά δεν φτάνει σε εσάς με τον ίδιο τρόπο. Βλέπετε μέσα από το κόλπο και το κόλπο λειτουργεί μόνο εφόσον το πιστεύουμε. Αυτό το ξύπνημα είναι έτα μεγαλύτερη σιωπηλή νίκη. Δεν υπάρχουν κραυγές, δεν υπάρχουν χειροκροτήματα. Υπάρχει απλώς μια καρδιά που αναπνέει ανακούφιση, που αρχίζει να νιώθει ξανά πλήρης. Είναι έτα αρχή μιας νέας ιστορίας, όχι επειδή όμικρον άλλος έχει αλλάξει, αλλά επειδή αποφάσισες να τη δεις. Όμικρον ναρκισσιστής τρέφεται από αντιδράσεις. Χρειάζεται την κραυγή σου, την άμυνά σου, την εξήγησή σου. Κάθε σου λέξη γίνεται καύσιμο για το παιχνίδι του. Γι' αυτό, όταν αποφασίζεις να μην απαντήσεις, απελπίζεται. Έτα σιωπή που κάποτε ήταν το όπλο του τώρα γίνεται έτα ασπίδα του.
Και σε αυτή την απλή, σχεδόν αόρατη χειρονομία υπάρχει μια δύναμη που δεν μπορεί ποτέ να ελέγξει. Όμικρον Καρλ Γιούγκ είπε: όπου βασιλεύει έτα αγάπη δεν υπάρχει θέληση για εξουσία και όπου κυριαρχεί έτα δύναμη λείπει έτα αγάπη. Όμικρον Νάρκισσος επιλέγει πάντα την εξουσία. Οι φράσεις του έχουν σχεδιαστεί για να προκαλούν μια συναισθηματική απόκριση από εσάς. Θυμό, πόνο, δάκρυα, παράκληση. Θέλει να σε δει να περιστρέφεσαι γύρω του γιατί έτσι νιώθει υπέροχα. Όταν όμως δεν ανταποκρίνεσαι, όταν παραμένεις στον άξονα, έτα δομή που τον υποστηρίζει αρχίζει να καταρρέει. Το να μην ανταποκρίνεσαι δεν σημαίνει μηχανική αδιαφορία, αλλά πλήρη επίγνωση. Ξέρεις τι συμβαίνει, αλλά αρνείσαι να παίξεις μαζί. Όταν λέει «εσύ φταίς», δεν προσπαθείς να αποδείξεις το αντίθετο. Όταν υπόσχεται «θα αλλάξω», δεν αναπνέεις ανακούφιση. Όταν ρίχνει τη γραμμή «είσαι πολύ ευαίσθητος», δεν ζητάς συγγνώμη, απλώς παρατηρείς. Αυτή έτα σιωπηλή παρατήρηση είναι πιο ισχυρό πλήγμα από οποιοδήποτε επιχείρημα. Φυσικά το να μην ανταποκριθείς βλάπτει στην αρχή. Το μυαλό που έχει εκπαιδευτεί να δικαιολογεί τον εαυτό του νιώθει μία φαγούρα μέσα του. Το σώμα λαχταρά μια αντίδραση επειδή έχει ρυθμιστεί να πιστεύει ότι αν εξηγήσει θα γίνει τελικά κατανοητό. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ο Όμικρον Νάρκισσος δεν ήθελε ποτέ να καταλάβει. Ήθελε απλώς να σε παγιδεύσει. Και όταν δεν απαντάς, συνειδητοποιείς για πρώτη φορά ότι έτα ελευθερία βρίσκεται στην άρνηση να αποδείξεις την αθωότητά σου. Αυτή η έτα χειρονομία είναι μια αόρατη τομή. Δεν υπάρχει ρητή ρήξη, κανένα σκάνδαλο. Απλά μια εσωτερική αποστασιοποίηση που μεγαλώνει μέχρι να γίνει οριστική. Όμικρον ναρκισσιστής το διαισθάνεται αυτό. Παρατηρεί τη μετατόπιση της ενέργειας. Έτα δύναμη που έκλεψε κάποτε δεν ρέει πλέον προς το μέρος του. Λες και αντικρίζει μια πηγή που έχει ξεραθεί. Μπορεί ακόμη και να προσπαθήσει να εντείνει τις επιθέσεις, να αυξήσει το δράμα και να εκτοξεύσει ακόμη πιο αιχμηρές φράσεις. Αλλά όσο περισσότερο επιμένει, τόσο πιο ξεκάθαρη γίνεται έτα αλήθεια. Δεν είσαι πια όμηρος. Όμικρον Γιούγκ μας υπενθύμησε ότι ό,τι δίνουμε ενέργεια μεγαλώνει. Όταν ταΐζετε τις φράσεις του ναρκισσιστή, αποκτούν δύναμη. Όταν σταματήσεις να ανταποκρίνεσαι, λιμοκτονούν. Έτα δύναμη εκείνων που δεν ανταποκρίνονται είναι έτα δύναμη εκείνων που επιλέγουν πού θα βάλουν την ενέργειά τους. Είναι έτα άρνηση να παίξεις χαρτιά σε ένα παιχνίδι που ποτέ δεν έφερε την νίκη. Αυτή έτα μη ανταπόκριση δεν είναι παθητικότητα, είναι στρατηγική. Είναι έτα συνειδητή πράξη του να μην σπαταλάς την ψυχή σου σε μάχες που έχουν ήδη χαθεί. Ανακατευθύνει ενέργεια προς τον εαυτό σας, προς την ανοικοδόμηση, προς τη θεραπεία. Είναι έτα ανακάλυψη ότι έτα σιωπή όταν γεννιέται από επιλογή δεν βλάπτει, απελευθερώνει. Όμικρον Νάρκισσος παραδίδεται σε αυτό το σημείο γιατί καταλαβαίνει, ακόμα κι αν δεν το παραδεχτεί, ότι έχασε τη δύναμή του. Μπορεί να μιλήσει, μπορεί να κατηγορήσει, μπορεί να υποσχεθεί, αλλά δεν είσαι πια στο πεδίο της μάχης. Και όταν όμικρον εχθρός συνεχίζει να επιτίθεται μόνος του, έτα, δική του μανία στρέφεται εναντίον του. Το να μην ανταποκρίνεσαι είναι μια μορφή αυτοαγάπης. Λέει χωρίς λόγια, δεν χρειάζεται να εξηγώ πια τον εαυτό μου. Είναι έτα ανάκτηση της αξιοπρέπειας που αφαιρέθηκε από χρόνια χειραγώγησης. Είναι όρθιος, χωρίς να υψώνεις τη φωνή σου. Και είναι ακριβώς αυτή η σιωπηλή δύναμη που τελειώνει τον κύκλο. Υπάρχουν κοψίματα που δεν αφήνουν αίμα, αλλά ελευθερώνουν την ψυχή. Το τέλος μιας σχέσης με έναν ναρκισσιστή σπάνια συμβαίνει με κραυγές ή χτυπήματα θυρών. Το αληθινό κόψιμο είναι αόρατο, ξεκινά από μέσα σου τη στιγμή που συνειδητοποιείς ότι δεν χρειάζεται πλέον να κουβαλάς το βάρος που δεν ήταν ποτέ δικό σου. Είναι μια σιωπηλή περικοπή, χωρίς προειδοποίηση, χωρίς εξήγηση. Και είναι ακριβώς αυτή η έτα έλλειψη θεάματος που το κάνει τόσο δυνατό. Για χρόνια,
Όμικρον ναρκισσιστής έφτιαχνε αλυσίδες με επαναλαμβανόμενες φράσεις. «Εσύ φταίς», «Θα αλλάξω», «Είσαι πολύ ευαίσθητος». Κάθε λέξη ήταν ένας σύνδεσμος, κάθε δηλητηριώδη σιωπή ένας κόμπος. Πίστευες ότι θα απελευθερωθείς μόνο αν αναγνώριζε τα λάθη του, αν κρατούσε τις υποσχέσεις του, αν έβλεπε τελικά την αξία σου. Αλλά το ξύπνημα αποκαλύπτει μια άλλη αλήθεια. Δεν χρειάζεσαι την παραδοχή του για να φύγεις. Το μη είναι μονόπλευρη. Όμικρον Καρλ Γιούγκ είπε ότι απελευθέρωση συμβαίνει μόνο όταν γίνουμε αυτό που πραγματικά είμαστε. Και αυτό που είσαι δεν μπορείς να παραμείνεις παγιδευμένος σε έναν κύκλο χειραγώγησης. Το αόρατο κόψιμο λοιπόν δεν είναι απλώς σωματικός χωρισμός, αλλά ψυχολογικός. Είναι όταν το μυαλό σταματά να περιστρέφεται γύρω από κατηγορίες, όταν καρδιά σταματά να περιμένει την υπόσχεση, όταν ψυχή εγκαταλείπει την ελπίδα ότι αλλαγή θα έρθει από έξω. Σε αυτό το σημείο ενέργεια που είχε προηγουμένως αποστραγγιστεί σε προσπάθειες να αποδειχθεί κάτι αποσύρεται προς τα μέσα και δύναμη επιστρέφει. Όμικρον νάρκισσος παραδίδεται ακριβώς αυτή τη στιγμή, όταν συνειδητοποιεί ότι δεν έχει πλέον πρόσβαση στην αντίδρασή του. Μπορεί να προσπαθήσει να επαναλάβει παλιές φράσεις, να κλιμακώσει το δράμα, να ζητιανέψει ή να απειλήσει. Τίποτα όμως δεν βρίσκει εύφορο έδαφος πια. Αυτό που κάποτε τον τροφοδοτούσε τώρα βρίσκει μόνο σιωπή. Όχι σιωπή της τιμωρίας, αλλά σιωπή κάποιου που έχει ήδη σπάσει μέσα του. Αυτή είναι αόρατη τομή, ρήξη που δεν χρειάζεται να ανακοινωθεί, γιατί έχει ήδη συμβεί στην ψυχή. Αυτή η χειρονομία είναι βαθιά μεταμορφωτική, γιατί σπάει όχι μόνο την τρέχουσα σχέση, αλλά το μοτίβο που επαναλαμβάνεται εδώ και χρόνια, ίσως μια ζωή. Δεν δέχεστε πλέον προβολή, κατηγορίες, κενές υποσχέσεις, δηλητηριώδη σιωπή ή συγκαλυμμένο έπαινο. Δεν χρειάζεται πλέον να εξηγείς τον εαυτό σου. Δεν χρειάζεται πλέον να πολεμάς με φαντάσματα που δεν είναι δικά σου. Το αόρατο κόψιμο είναι αναγέννηση του εαυτού σου. Και εδώ είναι φράση που θέλω να αφήσω ως σπόρο στα σχόλια, ώστε να αντυχεί ως συλλογική μαρτυρία. Δεν χρειαζόταν να σε προειδοποιήσω, απλά το έκοψα σιωπηλά. Γράψτε αυτή τη φράση αν σας ταιριάζει, όχι ως φασαρία, αλλά ως σύμβολο, γιατί κάθε φορά που το λέει κάποιος σιωπηλά ή με λόγια, μια άλλη αλυσίδα σπάει. Το αόρατο κόψιμο είναι τελική νίκη. Δεν είναι εκδίκηση, δεν είναι μίσος, δεν είναι θέαμα. Είναι απλώς το τέλος μιας ιστορίας που δεν ήταν γραφτό να διαρκέσει ποτέ και αρχή μιας άλλης που γράφτηκε από εσάς με τα χέρια σας, με τη δική σας φωνή, χωρίς να χρειάζεστε την άδεια κανενός.